Ξεχάστε το Galaxy Fold και το Flip. Η Samsung μόλις έφερε κινητό που διπλώνει 2 φορές. Με 10 inches οθόνη και κάνει 3 χιλιάρικα. Πάμε να δούμε αν αξίζει. Λοιπόν, άκου. Είμαι ο Έας, αυτό είναι το κανάλι μου στο YouTube. Κάνε εγγραφή. Βρες με στο TikTok και στο Instagram. Πάμε στο βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ολοκαίνουργιο Samsung Galaxy G Fold, αν δεν κάνω λάθος. Είναι το πρώτο Trifold smartphone από τη Samsung και ανακοινώθηκε τώρα στις 17 Οκτωβρίου στο Apex Summit στην Κορέα. Και ναι, είναι ακριβώς όπως ακούγεται, ένα κινητό το οποίο διπλώνει 2 φορές, λειτουργεί σαν tablet και κοστίζει όσο ένα μεταχειρισμένο αυτοκίνητο. Από όσο ξέρουμε, η Samsung θα βγάλει μόνο 50.000 κομμάτια στην πρώτη παραγωγή. Και για να το βάλουμε σε μια σύγκριση για να καταλάβεις πόσο λίγα είναι αυτά, το iPhone 17 έκανε 10 εκατομμύρια πωλήσεις το πρώτο μόλις Σαββατοκύριακο. Με λίγα λόγια, μιλάμε για full exclusive προϊόν, οριακά όπως το Apple Vision Pro. Τι είναι όμως αυτό το Trifold? Ουσιαστικά είναι 3 τμήματα οθόνης συνδεδεμένα με 2 μεντεσέδες. Όταν αυτό το κινητό θα έχει απλωμένες τις οθόνες του, φτάνει τις 10 inches, το οποίο είναι μεγαλύτερο από ένα iPad mini. Και όταν είναι τελείως folded, λειτουργεί σαν κανονικό κινητό με μπροστινή οθόνη 6,5 inch. Για το πάχος αυτού του κινητού δεν ξέρουμε ακόμα πόσο θα είναι, αλλά λένε ότι θα είναι ή το ίδιο ή πιο λεπτό από το Z Flip 7, που αν το έχεις πιάσει στα χέρια σου, είναι πάρα πολύ λεπτό, φίλε. Ξεκίνησα αυτό το βίντεο σκεπτόμενος τι μαλακία είναι αυτό που πάνε να βγάλουνε. Και όσο το σκέφτομαι, ακούγεται πολύ ωραίο γιατί θέλεις να έχεις κινητό, έχεις κινητό. Θέλεις να έχεις tablet, έχεις tablet. Κάπως βολεύει. Δεν ξέρω παρόλα αυτά αν θα το αγόραζα, γιατί όπως είπαμε πριν, κοστίζει σαν ένα μεταχειρισμένο αυτοκίνητο. Για να μπούμε και λίγο στα πιο τεχνικά χαρακτηριστικά αυτού του τηλεφώνου, πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Ο προσέσορας που έχει μέσα είναι ο Snapdragon 8 Elite. Για κάποιο λόγο δεν έχει το νεότερο Gen 5. Αλλά έχει top tier επεξεργαστή. Από ό,τι λένε, η RAM του είναι 16 GB και οι επιλογές σου για να αγοράσεις αυτό το κινητό ξεκινάνε από 256 GB και φτάνουν μέχρι 1 TB. Και βέβαια, ερχόμαστε στις κάμερες. Με 200 MP σένσορα στη βασική κάμερα, έχεις την ίδια ποιότητα με τα Galaxy S Ultra Series. Και με AI enhancement, φτάνεις μέχρι και 100x zoom. Σε ακούω όμως να με ρωτάς, 200 MP κάμερα δεν είναι λίγο overkill για ένα foldable κινητό? Και θα σου πω, τη γνώμη μου. Για flagship κινητό 3.000 ευρώ θα έπρεπε να έχει την καλύτερη κάμερα που θα μπορούσε να έχει. Και όπως μας έχει συνηθίσει η Samsung τελευταία, οι κάμερές της είναι εξαιρετικές. Αν δεν μπορείς να τραβήξεις τέλειες φωτογραφίες, για ποιο λόγο θα σου πω εγώ να μην πάρεις ένα Samsung Galaxy S25 Ultra και ένα iPad mini μαζί με τα ίδια λεφτά? Θα μου πεις, για να τα έχεις όλα σε ένα. Ναι, αλλά άμα δεν μπορείς να βγάλεις φωτογραφίες. Τώρα, όσο για την μπαταρία που πολλούς ενδιαφέρει, βρισκόμαστε στα 5.000 mAh, που είναι 500 mAh ουσιαστικά παραπάνω από το Z Fold 7 που είχε 4.500 mAh μπαταρία. Με λίγα λόγια, θα σου κρατάει πάρα πολύ. Βέβαια, αυτό εξαρτάται από τη χρήση και δεν ξέρω πόσο μεγάλη διαφορά θα κάνει στο πόσο θα καταναλώνει την μπαταρία, δηλαδή με τις 3 οθόνες ανοιχτές. Σίγουρα θα έχεις πολύ καλή μπαταρία, το πόσο καλή μπαταρία θα το δούμε. Γενικά όλα αυτά τα τηλέφωνα δεν απογοητεύουν στην μπαταρία, οπότε δεν νομίζω ότι θα σε χαλάσει εκεί πέρα. Από λογισμικό τώρα κοιτάμε για Android 16 based One UI 8. Και φυσικά, αυτό έλειπε, θα πούμε για ακόμα μια φορά, υποστηρίζει το Samsung DeX, που σημαίνει ότι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν υπολογιστή, συνδέοντάς το με μια οθόνη, αν δεν κάνω λάθος. Και εννοείται, αυτό δεν χρειάζεται να το πούμε, το ότι μέσα υπάρχουν όλα τα AI features που βλέπουμε στα τελευταία Galaxy Ultra, Flip, Fold και όλα αυτά που έχουμε ξαναδεί και έχουμε ξαναπεί τα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, άκου τώρα, γιατί αρχίζει και γίνεται λίγο ενδιαφέρον. G-shaped inward folding, που σημαίνει ότι οι οθόνες διπλώνουν προς τα μέσα, έτσι ώστε όταν το κινητό είναι τελείως κλειστό, να μην έχεις εκτεθειμένη οθόνη που να μπορεί να σου λατζουνιστεί, να πάθει το οτιδήποτε. Τώρα το πόσο θα κρατήσει το κάθε κινητό, μόνο χρόνος θα το δείξει, αλλά έχω μια περισσότερη πίστη στη Samsung, μιας και 7 γενιές foldables έχει. Κάτι παραπάνω θα ξέρω. Και ας έρθουμε τώρα λοιπόν να συζητήσουμε εμείς οι δύο, που ξέρω ότι σε προβληματίζει τώρα που βλέπεις το βίντεο, για την τιμή του. Σε αυτό το κινητό κοιτάμε για 3 με 3,5 χιλιάρικα ανάλογα την αγορά. Άμα θες μια γρήγορη σύγκριση για το αν αξίζει να πάρεις ένα τέτοιο τηλέφωνο, το Galaxy Fold 7 κάνει 1.800 και το iPhone 17 Pro Max κάνει 1.500. Με λίγα λόγια, παίρνεις 2 iPhone 17 Pro Max ή οριακά παίρνεις 2 Galaxy Z Fold 7. Ή παίρνεις και τα δύο. Και θα αναρωτιέσαι τώρα, για ποιο λόγο να κάνει τόσα πολλά λεφτά αυτό το κινητό? Εντάξει, αυτό θα σου πω ότι είναι πάρα πολύ λογικό αυτή τη στιγμή, γιατί μιλάμε για ένα πολύ περιορισμένο προϊόν, το οποίο θα έχει υψηλό κόστος παραγωγής για την ώρα τουλάχιστον. Μιλάμε για titanium frame και γενικότερα πάρα πολύ καλά υλικά. Και όπως είπαμε και πριν από λίγο, μιλάμε για global launch. Οπότε, ναι, μονοπόλιο σε κάποιες χώρες. Και ερχόμαστε και σε ένα ακόμα ερώτημα: ποιος θα αγόραζε αυτό το κινητό? Πρώτα-πρώτα, εννοείται πως έχουμε τους tech enthusiasts. Αυτοί που θέλουν να έχουν πάντα το next big thing. Ό,τι και να τους βγάλεις, ό,τι και να τους δώσεις, θα θέλουν να το έχουν στα χέρια τους. Σίγουρα υπάρχει ένα μικρό spot για τους professionals, δηλαδή content creators που θέλουν να έχουν κινητό και tablet σε ένα.
Και εντάξει, μην κοροϊδευόμαστε, αυτοί που θέλουν απλά να φλεξάρουν. Το να έχει ένα κινητό το οποίο διπλώνει 2 φορές και το ανοίγει σαν transformer έτσι και κάθεται, αν σκάσει ένα τέτοιο τύπο σε μια παρέα και έχει ένα τέτοιο πράγμα, όλοι θα ρωτήσουν τι είναι αυτό από που το πήρε. Προφανώς είναι τα άτομα που θέλουν να έχουν και το next big thing, όχι απαραίτητα γιατί τους ενθουσιάζει το next big thing, αλλά γιατί θέλουν να δείχνουν αυτό που έχουν. Οι επιδειξίες της τεχνολογίας, τέλος πάντων. Στο κομμάτι διαθεσιμότητας, 17 Οκτώβρη, δηλαδή την προηγούμενη εβδομάδα, έγινε η ανακοίνωση. Οι πωλήσεις θα ξεκινήσουν τέλη Οκτώβρη με αρχές Νοέμβρη. Νότια Κορέα, Κίνα, Αμερική και Αραβικά Εμιράτα. Αν παρόλα αυτά γίνει για κάποιο λόγο Greek launch, περιμένετε το πρώτο τρίμηνο του 2026. Κάπου εκεί πέρα συνήθως κάνουν τα EU launches σε κάθε νέο flagship που βγάζει η Samsung, οπότε αν είναι να το φέρουν στην Ελλάδα, κάπου τότε θα το φέρουν. Βέβαια, όπως είπαμε και πριν, έχουν βγάλει μόνο 50.000 κομμάτια, που σημαίνει ότι το sold out θα γίνει πριν το pre-order. Θα γίνει pre-order sold out. Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή αυτό το προϊόν να προλάβει να φτάσει ράφι καταστήματος σε καμία περίπτωση. Εγώ θα περίμενα λίγο ακόμα, γιατί μιλάμε για το πρώτο tri-fold κινητό της Samsung. Όπως και το πρώτο fold κινητό της Samsung είχε προβλήματα, δεν νομίζω ότι θα μιλάμε για τόσα θέματα, αλλά περίμενε. Και από τη στιγμή που βλέπεις ότι και η Samsung και η Huawei έχουν βγάλει κάτι τέτοιο, σημαίνει ότι θα ακολουθήσει σίγουρα και καμιά Xiaomi και σιγά σιγά θα αρχίσει να γίνεται και πιο φτηνό και γενικότερα να βλέπεις όχι μόνο fold κινητά, αλλά tri-fold κινητά. Και δεν ξέρουμε πώς βλέπουμε να έρχεται στον ορίζοντα μια εξαφάνιση των tablet. Και έχουμε καταλήξει να αναρωτιόμαστε τι είναι κινητό το 2025 τελικά. Είναι όντως η συσκευή με την οποία παίρνεις τηλέφωνα, είναι το τηλέφωνο, ή το τελευταίο που σε νοιάζει είναι το τηλέφωνο σαν τηλέφωνο. Δεν ξέρω εσύ πώς το βλέπεις, πες μου στα σχόλια. Λοιπόν, άκου, για να κλείσουμε το θέμα, tri-fold κινητό από τη Samsung, λογικά αν δεν κάνω λάθος θα λέγεται G Fold το συγκεκριμένο. Θα δούμε αν, δεν νομίζω, έρθει στην Ελλάδα. Δεν μιλάω άλλο, αυτά είχα να πω. Κάνε μια εγγραφή στο κανάλι, πες μου στα σχόλια τη γνώμη σου για όλο αυτό το πράγμα. Βρες με στο TikTok, στο Instagram, όπου θέλεις. Είμαι ο Έας και τα λέμε στο επόμενο.